Εγώ τι να πω, ρε παιδιά, που είμαι και από τότε που ζω όλη αυτή την ιστορία με τα κιλά, τι πρέπει να πω εγώ αυτά που έχω περάσει. Άμα αυτά που έχω βιώσει από τότε που έχω παχύνει, είναι πραγματικά. Φίλε, ειλικρινά σου μιλάω. Θα μπορούσα να γράψω βιβλίο από την μέρα που πάχυνα και μετά. Θα μπορούσα να το πει, ο λιγνός και ο χοντρός. Αλλά θέλω να σου πω τι έχω περάσει. Που κόντεψα να καταστρέψω τη ζωή μου με τα φάρμακα. Μίλησα και με την Ζήνα την Κουτσελίνη, γιατί θέλω να κάνω μια εκπομπή την καινούργια τη βραδινή μαζί, που κάνει να πάω κάποια στιγμή καλεσμένο σε αυτή η ιστορία, πάντως με το αν βάζεις κιλά. Τι μπορεί να συμβεί στη ζωή σου πέρα από τα θέματα υγείας που μπορεί να πάθεις, και πώς μπορείς δηλαδή πραγματικά να αλλάξει η ζωή σου δραματικά, από τον τρόπο συμπεριφοράς κάποιων ανθρώπων μέχρι, μέχρι την απέλπιδα προσπάθεια να τα χάσεις αυτά τα κιλά, πόσα πράγματα μπορούν να σου συμβούν κατά τη διάρκεια. Πραγματικά δηλαδή μπορεί να κάτσω να γράψω ένα βιβλιαράκι όπως είχα γράψει για τους φόβους τότε που είχα ξεκινήσει την ψυχοθεραπεία, γιατί δεν ήμουν καλά. Σχολιάζουμε οτιδήποτε κάνει ο δίπλα. Και νομίζω ότι κάπου το politically correct αρχίζει και μπαίνει. Αντίθετα ακριβώς, απέναντι από τον κριτικό τρόπο σκέψης. Πάντα, Γιώργο, από την υπερβολή περνάμε στην απέναντι φάση.